Γεια σας κορίτσια! Λοιπόν, σήμερα θα κάνω το πρώτο μου giveaway. Είχα σκοπό να το κάνω λίγο πιο μετά, γιατί το κανάλι μου είναι σχετικά καινούριο, αλλά σε συνδυασμό με το blog μου που έχω φτάσει σε ένα αρκετά μεγάλο αριθμό αναγνωστών, αποφάσισα να το κάνω τώρα, μιας και έχω κάποια προϊόντα που θα ήθελα πάρα πολύ να τα κερδίσει μία από εσάς. Λοιπόν, το giveaway λέγεται Φωτιά στα κόκκινα και έχουμε και λέμε. Καταρχήν, θα κερδίσετε ένα κραγιόν της εταιρείας Flormar. Ας σας το δείξω, συγγνώμη που το ανοίγω, φυσικά δεν το έχω χρησιμοποιήσει, εννοείται. Το βλέπετε, ο φωτισμός δεν είναι πάρα πολύ καλός, δεν ξέρω αν μου φαίνεται. Είναι κόκκινο της φωτιάς, κατακόκκινο, το κλασικό το κόκκινο. Έτσι, δεν το έχω χρησιμοποιήσει αυτό το χρώμα. Εγώ γενικά δεν προτιμώ τα κόκκινα, νομίζω ότι δεν μου ταιριάζουν. Αλλά έχω χρησιμοποιήσει άλλα κραγιόν της εταιρείας αυτής και έχω να πω ότι είναι πολύ ενδοτικά. Έχουν ένα πολύ διακριτικό άρωμα και η διάρκεια τους είναι καλή, μέτρια προς καλή. Αυτά. Το δεύτερο δωράκι είναι μια όζα της NYX, η οποία και αυτή είναι κόκκινη, είναι ίδια με το κραγιόν, ταιριάζει απόλυτα με το κραγιόν. Οι όζες της NYX είναι πάρα πολύ καλές, στεγνώνουν τρομερά γρήγορα, εγώ έπαθα πλάκα με το πόσο γρήγορα στεγνώνουν και η διάρκεια τους είναι καλή, με ένα καλό top coat είναι μια χαρά. Και τρίτο δωράκι είναι το Long Pencil Lip στο χρώμα Pinky. Το βλέπετε το χρώμα. Λοιπόν, τα δύο προϊόντα της NYX μας τα δώσανε στα εγγένεια της NYX που πήγαμε. Και αυτό το προϊόν μου το έστειλε η εταιρεία μαζί με μια σκιά και με μια όζα, κόκκινη επίσης. Επειδή και τα τρία προϊόντα ουσιαστικά δεν τα έχω αγοράσει με δικά μου χρήματα, εκτός από αυτά τα τρία, θα υπάρχει ακόμα ένα δωράκι, το οποίο ακόμα δεν έχω αποφασίσει τι θα είναι, θα το σκεφτώ έτσι λίγο. Θα είναι ένα δωράκι έκπληξη, κάποιο καλλιτικό φυσικά θα είναι, αλλά δεν ξέρω ακόμα τι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Η ώρα του διαγωνισμού θα είναι γραμμένη από κάτω. Ελπίζω να σας αρέσουν τα δώρα μου. Αυτά, σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά, γεια σας!